Εφόσον είμαι μέσα στην πόλη μου, έχω μπει από Mozilla, ανοίγω το cheat. Κάτω από το file έχει ένα computer. Κάνουμε κλικ στο εικονίδιο αυτό. Μας ανοίγει αυτό το υποπινάκιο και ψάχνουμε να βρούμε το δεύτερο flash. Κάνουμε open. Πάμε στην πόλη μας, πατάμε market και εδώ στην τελευταία επιλογή, στα αναλώσιμα, ανοίγουμε με το βελάκι και επιλέγουμε τα coins. Εκεί βλέπουμε ότι θέλουμε 480 κλειδιά για να αγοράσουμε 100.000 coins. Γυρνάμε στο cheat και βάζουμε τα κλειδιά που χρειαζόμαστε κάτω από το value. 480. Ανοίγουμε το value type, διαλέγουμε table και κάνουμε first scan. Μας έβγαλε πάρα πολλά 480. Αυτά πρέπει να τα κλικάρουμε και να τα μεταφέρουμε στην κάτω στήλη εδώ με το βελάκι. Κλικ, μαρκάρω, μεταφέρω. Κλικ, μαρκάρω, μεταφέρω. Μόνο αυτά. Τα άλλα που είναι 480 ακόμα κάτι δεν τα πειράζουμε. Μαρκάρω, μεταφέρω. Μεταφέρω. Σε κάποιες φορές πιάνει το Ctrl Α, κάποιες φορές δεν πιάνει. Μεταφέρω. Μεταφέρω. Ωραία, τα μετέφερα όλα. Εδώ κάνω ένα Ctrl Α να μου τα μαρκάρει όλα. Σιγουρευόμαστε ότι όλα είναι 480 και δεν έχει κάτι άλλο. Ωραία. Κάνω διπλό κλικ στο 480 επάνω και μου ανοίγει αυτό. Εκεί γράφουμε 0, 60 και άλλα 3 μηδενικά. 1, 2, 3, 1, 2, 3 για 60 εκατομμύρια. Επιλέγουμε OK. Τώρα μου τα έκανε μείον 60 εκατομμύρια εδώ. Πάω στην πόλη μου και πατάω το 480. Και αν δείτε εδώ πως γράφει τα 60 εκατομμύρια, 60 εκατομμύρια. Το ξαναπατάω. Έβαλα 120 εκατομμύρια κλειδιά. Πάμε να αγοράσουμε κάτι με κλειδιά. Θα αγοράσω μια έκταση. Skip με 48 κλειδιά. Expand. Ωραία. Την πήρα την έκταση. Για να πάρω. Και αυτό το κομμάτι. Πάει και αυτό. Ωραία. Πάμε στο energy. Να αγοράσουμε καμιά ενέργεια. Και στο reputation
να αγοράσουμε καρδιές. Τις πήραμε και την ενέργεια. Κάνουμε ένα refresh στην πόλη να δούμε αν θα μας τα κρατήσει τα κλειδιά. Μας τα κράτησε. Κλείνουμε το cheat. Εδώ από τα μενού. Τώρα μπορούμε να βγούμε και να μπούμε από Google Chrome, αν χρησιμοποιούμε Google για να παίξουμε. Την πρώτη φορά όμως για να βάλουμε κλειδιά, για αυτή τη ρύθμιση πρέπει να πούμε από Mozilla. Καλή επιτυχία!